Κυρίες και κύριοι, Νίκος Βουρλιώτης, Νίβο. Καλημέρα Ελλάδα, σου μιλάει ο Νίβο. Live στο στούντιο Βινόστο σε 100,6. Νίκο Βουρλιώτη, καλώς ήλθες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έκανες την τιμή. Σηκώθηκε το πρωί, δεν ξέρω τι ώρα. 7.30. 7.30 ξυπνάω κάθε πρωί γιατί πηγαίνω την κόρη μου στο σχολείο. Α, την πηγαίνεις εσύ. Και μου δώσατε την ευκαιρία να συνεχίσω την ημέρα μου δημιουργικά. Το δες πως τέργαξε. Είδες ο άνθρωπος που ξυπνάει νωρίς για να δράξει τη μέρα, σαν εμάς. Σαν εμάς που εδώ και 3 χρόνια ξυπνάμε 6.30. Εντάξει, μωρέ. Χωρίς να διαμαρτυρόμαστε. Βιοπαλαιστής, ρε. Έτσι, σαν εμάς. Καταρχάς, από τότε πρέπει να σου πούμε ότι από τότε που ανακοινώσαμε ότι θα έρθεις. Από χθες δηλαδή. Όχι, τι από χθες. Το έχουμε πει από την αρχή της εβδομάδας. Έχει γίνει εδώ πέρα μια εισρωή ερωτήσεων από τους ακροατές, γιατί τους ενθαρρύναμε και εμείς. Τους είπαμε, πείτε μας πράγματα να ρωτήσουμε τον Νίκο Βουρλιώτη. Ναι, εμένα μου αρέσει οι ερωτήσεις, παιδί μου, που ξέρουν ότι δεν υπάρχει περίπτωση να ακουστούν στον αέρα. Ναι. Όμως μπαίνει όλο στον κόπο να τη στείλει. Είναι σεβαστό. Ναι, εντάξει, εμείς διαλέξαμε. Πρέπει να κατατίθεται η άποψη. Ναι. Εμείς διαλέξαμε τις μπόλικες. Εντάξει, είναι πολλές. Ο κόσμος είναι ενθουσιασμένος γιατί φυσικά σε έχει ταυτίσει με τις απαρχές του hip hop στην Αθήνα, στην Ελλάδα γενικά, που καταλάβαμε ότι αυτό που ακούγαμε μπορεί να γίνει και εδώ. Ναι, απίστευτο. Έτσι είναι, όπως το λες. Μπορεί να γίνει και στα ελληνικά και στα ελληνικά θα είναι τέλειο. Με μια εποχή, στην κυριολεξία με μια εποχή, γιατί με όσους μιλάω και εγώ αυτό μου λένε ότι πού είναι αυτές οι εποχές και τα 90s και τα zeros τέλος πάντων και αυτά τα parties και αυτές οι μουσικές. Ναι, αυτά τα πάρτι που κάνατε στην παραλιακή, συνέχεια ήμουν εκεί πέρα. Ήσουν, Ναι, γιατί ο Θανάσης είναι ας πούμε, δεν θα πω παραπάνω, οικογενειακή γνωριμία. Α, μάλιστα. Ναι, θα ήθελα να μάθω. Τα είπες όλα. Και όποιος κατάλαβε. Τα είπες όλα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να πάμε ένα μικρό ταξίδι στο παρελθόν. Ναι, γιατί τόση ώρα. Εντάξει, ναι, θα πάμε λίγο πιο μετά, όχι, θα πάμε στα 90s τώρα. Σε μια δουλειά πάρα πολύ. Αναζήτηση θα παίξεις, πες το. Θα παίξω από το 1994, ντεμπούτο, Going Through. Ναι. Λοιπόν, πάμε να τα ακούσουμε και επιστρέφουμε σε 1, 2, 3 λεπτά. Και κύριε, έχουμε καταρχάς, φτάσει. τι κομματάρα είναι αυτή η αναζήτηση. Καταρχάς να πω την καλημέρα μου στο Μιχάλη τον Παπαθανασίου. Καλημέρα και από εμάς. Ο οποίος είναι ο έτερος Going Through και ο οποίος είναι αυτός ο οποίος έχει παίξει τα πάντα σε αυτό το τραγούδι. Έχει παίξει μπάσο, πλήκτρα, τύμπανα. Πολυοργανίστας. Ναι. Πολύ ωραίο κομμάτι, πραγματικά. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις. Ήταν το ξεκίνημα, ναι. Ήταν το ντεμπούτο. Είναι 1994 και αποφασίζετε εσύ από τον Κορυδαλό, σωστά, Αγία Βαρβάρα. Ναι. Ο Μιχάλης από Κυψέλη. Σαν εμένα. Να κάνετε αυτό που ακούτε, να το κάνετε κι εσείς. Ναι. Σε εποχές αθώες. Και με άγνοια κινδύνου. Και στο μυαλό μου, βέβαια, εμένα είναι κάπως σαν East Coast, West Coast, το hip hop από τη μία το δικό σας και των υπολείπων, και από την άλλη το low bap. Δεν είχε διαμορφωθεί ακόμα, με συγχωρείς που σε διακόπτω, αλλά δεν είχε διαμορφωθεί όλη η κατάσταση αυτή ακόμα. Υπήρχε μια παρέα παιδιών. Ναι. Εγώ τους ονομάζω 300 τέλος πάντων, γιατί ήταν μια 300 παιδιά που ακούγανε hip hop. Περίπου τόσοι τέλος πάντων, καταμετρημένοι στην κυριολεξία, οι οποίοι είχαμε γνωριστεί στην συναυλία των Public Enemy στο Κατράκιο όλοι μαζί. Και εκεί καταλάβαμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Δεν είμαι εγώ μόνος μου ή ο άλλος μόνος του. Υπήρχε δηλαδή ένας πυρήνας και με αυτόν τον πυρήνα τέλος πάντων ξεκινήσαμε να συζητάμε, να ανταλλάσσουμε απόψεις, να ακούμε μουσικές και να συνεργαζόμαστε. Όταν ξεκινήσαμε ήμασταν μια παρέα όλοι μαζί. Δηλαδή κάναμε παρέα και με τον Μιχάλη από τους Active Member και με τον Μετζέλο, τον Δημήτρη. Εγώ δούλευα και στα Μετρόπολης, είχα το Μηθριδάτη τότε μαζί μου στο Μετρόπολης μαζί. Ήταν ο μικρός της παρέας, ο Βενιαμίν τέλος πάντων. Και κάπως έτσι ξεκινήσαμε όλοι μαζί να αρχίσουμε να καταγράφουμε έτσι τις ιδέες μας, να δουλεύουμε στο στούντιο. Ήταν ένα στούντιο τότε στο Παγκράτη, ο Σπύρος Παπασπύρου. Χαιρετισμούς και την αγάπη μου και την εκτίμησή μου στο Σπύρο. Σπύρο. Το Horizon, στο οποίο γράφαμε όλοι.
Και μέχρι κάποια περίοδο γράψαν οι πάντες εκεί, περάσαν οι πάντες από εκεί. Δηλαδή όλα τα albums που βγήκαν ήταν από εκεί. Active Member, Terror X Crew, η Βαβυλώνα, ξέρω εγώ, οι πάντες, Going Through, όλοι. FFC, ναι. Και κάπως έτσι ξεκίνησε η φάση. Στο πρώτο δίσκο Ο πρώτος δίσκος, το πρώτο ουσιαστικά single, αυτό που ακούσαμε, ήταν ένα demo το οποίο είχαμε κάνει με τον Μιχάλη, στο σπίτι του Μιχάλη εκεί στην Τροσοπούλου. Και επειδή εγώ δούλευα τότε στα Μετρόπολης, στην Πανεπιστημίου, είχα την γνωριμία μέσω ενός φίλου πολιτή του Τάκη να του δώσω μια κασέτα και να του πω: ρε Τάκη, δες εδώ πέρα, τι μπορούμε να κάνουμε. Είχαμε και τον τοπιτζή, τον Βασίλη Θεός Χώρεστον, που ήταν ο διευθυντής και ιδιοκτήτης των Μετρόπολης, και κάπως έτσι βρεθήκαμε με το μισό, τέλος πάντων, της φτέρνας στην FM Records. Εσύ το έχεις καταλάβει? Δειγματοληπτικά θέλω να πω, γιατί ήταν ένα single το οποίο το είχαμε κάνει παραγωγή μόνοι μας, με δικά μας λεφτά κτλ. Βγήκε από την FM και έκανε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία ραδιοφωνική εκείνη την εποχή. Το ήξερες στο μυαλό σου ότι είναι τόσο ωραίο? Είχες πίστη, είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Αυτό λέγαμε και χθες, δηλαδή. Μας άρεσε, παιδιά, γιατί δεν είχε αυτή την. Είχε αυτή την. Αυτόν τον αυθορμητισμό, ρε παιδί μου, ενός νέου group το οποίο δοκιμάζει να καταγράψει την ιδέα του, και απ' την άλλη είχε και τον ήχο, είχε και κάποια στοιχεία του ήχου, του soul ήχου που είχαμε εμείς ως διαφορετική αντίληψη σε σχέση με τους υπόλοιπους σκληροπυρηνικούς εντός εισαγωγικών της φάσης. Ευδιάκριτο αυτό που λες. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε την πρώτη μας ώρα. Είμαστε ακριβώς ένα λεπτουλίνι πριν από τις 10. Θα πρέπει να ακούσουμε η πτώση. Μεγάλη ιστορία με αυτό το κομμάτι, θα σας την πω μετά. Είναι αυτό, γι' αυτό. Αυτά περιμένουμε. Live στο στούντιο του Νόστος. Θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγο. Γεια. Γυναίκες τριγύρω, πολλές, πάρα πολλές. Έχω και πάρα πολύ κόσμο που είναι live αυτή τη στιγμή στο Instagram, παιδιά. Να τους πείτε και μια καλημέρα. Τέλεια. Πολύ καλά. Μας παρακολουθούν και μας ακούν. Και επειδή δεν μπορώ να απαντήσω στον καθένα ξεχωριστά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Και συνεχίστε να μας ακούτε. Στο Νόστος 100,6. Ακούσαμε πριν την πτώση, η οποία είναι από το δεύτερο άλμπουμ, έτσι. Ναι, το δεύτερο άλμπουμ. Το 97 βλέπω εδώ. 1997 ακριβώς. Και είπες θα μας πεις μια ιστορία. Ναι, ουσιαστικά έχει τελειώσει το άλμπουμ. Είναι το δεύτερο άλμπουμ, το Going Through, το Μικρή Θεή. Σωστά. Και ουσιαστικά έχουμε παραδώσει το υλικό και κάποια στιγμή με παίρνει ο Μιχάλης τηλέφωνο και μου λέει: έχω κάτι το οποίο μπορεί να το βρεις ενδιαφέρον. Του λέω: Μιχάλη, αφού τελειώσαμε, παραδίδουμε. Μου λέει: άκουσε το λίγο, και έρχεται σπίτι μου στην Αγία Βαρβάρα και μου φέρνει μια κασέτα. Τέλειο. Και μου φέρνει αυτό. Και με το που το ακούω του λέω: όπα, κάτι. Πρέπει να μπει στο δίσκο και να γίνει πάση. Κάτι μου λέει, κάτι μου λέει αυτό. Είναι ερωτικό κομμάτι αυτό. Το πιο σπουδαίο εδώ είναι ότι συμπράξαμε 3 διαφορετικές σχολές, ας τις πούμε έτσι. Οι Going Through που κάνανε ένα άλλο πράγμα, τα ημισκούμπρια που κάνανε ένα άλλο πράγμα, και οι Terror Crew που κάνανε κάτι πάρα πολύ διαφορετικό για την εποχή. Πιάσαμε ουσιαστικά τα 3 άκρα, αν θέλετε, μιας σκηνής, η οποία εκείνη την εποχή θα μπορούσε να θεωρηθεί σκηνή, γιατί γιατί στη συνέχεια περιγράφεται αυτό που πριν από λίγο είπε και ο Σπύρος, ότι δημιουργήθηκαν ρήξεις, κόντρες και διάφορα άλλα τέτοια. Μέχρι εκείνη την εποχή υπήρχε μια σύμπνοια και μια ομαδικότητα η οποία ήταν αξιοζήλευτη για την εποχή. Είναι ερωτικό το κομμάτι αυτό. Όπως το πάρει ο καθένας, κυρία μου. Πάντως, ας πούμε, επειδή ακριβώς υπήρχε τότε αυτή η σύμπνοια, αυτό που συμβαίνει τώρα θα σου φαίνεται λίγο από άλλο πλανήτη, έτσι. Ενώ στο ελληνικό hip hop. Εντάξει, θα ήθελα να μάθω γενικώς όλη την πορεία. Γιατί έχει ζήσει την περίοδο και των παχιών αγελάδων, ας πούμε, και της άνθησης και της ιδιαιτερότητας. Παχύσαρκων, παιδιά, να το διορθώσουμε. Παχύσαρκων, όχι παχιών. Σωστά. Όχι απλά. Ναι. Και που ήταν μια σκηνή, και τώρα έχουμε μπει σε αυτό, σε μια, ρε παιδί μου, φάση, ας πούμε, που κάνουν hip hop, αλλά νιώθουν και την ανάγκη με stories στο Instagram να τη λένε ο ένας τον άλλον. Αυτό προσφέρεται από άλλο πλανήτη, θεωρώ. Εντάξει, αυτό είναι μια κατάσταση η οποία την έχει δημιουργήσει
η αλλαγή του φορμάτ. Πλέον δεν δισκογραφούν οι καλλιτέχνες με τον ίδιο τρόπο που δισκογραφούσαν, ούτε η κουλτούρα έχει διαμορφωθεί και έχει διαμορφωθεί με βάση τα social media και κυρίως τα social media και όχι τη δισκογραφία έτσι όπως τη θυμόμαστε. Τότε η δισκογραφία ήταν αυτή που διαμόρφωνε τα πράγματα. Σήμερα είναι τα social media που διαμορφώνουν τη δισκογραφία και τα υπόλοιπα. Πολύ σωστά, συμφωνώ. Τι λες από νέους Έλληνες καλλιτέχνες hip hop, τι ακούς, τι σ' αρέσει? Αυτούς που... Λέξ, ας πούμε. Ναι, τον Λέξ τον άκουγα και πριν τον μάθουν και οι υπόλοιποι. Καλό. Καλό. Και αρχίσει ο Ντόρος με το πώς μάζεψε τόσο κόσμο. Ναι. Αυτό που συμβαίνει πάντοτε σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί κάπως έτσι έγινε και με εμάς. Δηλαδή εμείς δισκογραφούσαμε 10 χρόνια πριν το 2004, πριν το La Sagrada Familia και πριν κάνουμε την τεράστια αυτή επιτυχία. Αλλά μας μάθανε με το πόσο... Ναι, φυσικά. Είσαι. Ναι. Είναι και πρωί. Μην άρχισε και πέφτει τα χιλιάρικα. Αυτό είναι που λέει πάντα ο Σπύρος. Κάτσε ρε παιδιά, μην βρίζετε να. Έχουμε κρατήσει ένα μικρό backup. Ένα μικρό παντετάκι, το έχουμε υπολογίσει. Περίπτωση που... Όταν φέρετε τράπερς εδώ, θα το χρησιμοποιήσετε. Εγώ θα σας βάλω σε έξοδα. Ένα καφέ εγώ ζήτησα, τίποτα άλλο παιδιά. Τίποτα, είσαι οικονομικός. Από τραπ ακούς τίποτα? Μ' άρεσε εμένα, ας πούμε, ρε παιδιά, πάρα πολύ. Το έλεγα και εδώ με τα παιδιά. Ο Sinboy με τη Ρίνα. Ο δίσκος αυτός που είχε κάνει μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, ένα τραγούδι έχω ακούσει, δεν ξέρω. Είναι δίσκος αυτό, είναι όλο. Ναι. Όλος ο δίσκος δηλαδή είναι. Μου άρεσε πάρα πολύ εμένα. Ναι. Από τραπ. Να σας πω κάτι, εγώ δεν είμαι ειδικός να σας πω γι' αυτό. Δεν το παρακολουθώ με την τακτική τέλος πάντων που το παρακολουθεί το κοινό του, αποσπασματικά και ό,τι μου βάζει ο καθένας και ότι άκου αυτό, άκου εκείνο, τον άκουσε τον τάδε, είπε αυτό, και κυρίως παρακολουθώ περισσότερο παρακολουθώ το υλικό τους μέσα από τις κόντρες που δημιουργούνται παρά το υλικό αυτό καθ' αυτό. Ναι. Το μεταξύ πάει Κάφκα, πηγαίνει έρχεται Ατλάντα και μας περιγράφει λίγο τη φάση εκεί της τραπ και τη συγκρίνει με την εδώ. Και εντάξει, δεν θέλω να είμαι αγνώμων, αλλά μου λέει εκεί τα πράγματα, ας πούμε, είναι σοβαρά και εδώ κάπως αντιγράφεται μια κουλτούρα η οποία δεν έχει κάπως βαθύτερη βάση. Πάλι καλά. Δεν υπάρχουν τα αίτια και το υπόβαθρο για να υπάρχει παιδιά. Αυτού του είδους η τραπ. Οπότε εδώ πέρα δεν είναι μόνο αυτό, παιδιά. Δεν είναι μόνο αυτό. Να ξέρετε ότι πάντοτε η Αμερική ήταν αυτή που επηρέαζε τα trends στον υπόλοιπο πλανήτη. Και πόσο μάλλον στη μουσική, έτσι. Προηγείται πάντα. Είχε έναν τρόπο να είναι διεισδυτική και αυτός ο τρόπος λέγεται κινηματογράφος και Hollywood. Κατάφερνε πάντοτε εκεί πέρα που δεν το έπαιρνε χαμπάρι κανείς να σου περάσει το μήνυμα, να σου περάσει το trend, το lifestyle, τη μόδα, να αλλάξει τον ντύσιμό σου από τη μία μέρα στην άλλη και να αλλάξει ακόμα και τον τρόπο ζωής, την καθημερινότητά σου κτλ. Χωρίς καν να το καταλάβεις. Ναι, ακριβώς. Εδώ θέλω να καταθέσω ότι όντως ο κινηματογράφος είναι το δυνατότερο μέσο αυτής της πολιτισμικής επέκτασης. Αυτής της διεισδυτικότητας τέλος πάντων. Αυτό λοιπόν ήρθε εδώ με έναν διαμετακομιστικό τρόπο στην ελληνική, έτσι, κουλτούρα. Μπήκε πάρα πολύ γρήγορα, όπως γίνεται πάντοτε με τα trends. Απέκτησε fanbase, απέκτησε ανθρώπους τέλος πάντων που το υποστήριξαν, κάποιους που το κατακρίνανε και το πολεμήσανε και το κάνανε μεγαλύτερο με αυτόν τον τρόπο. Αλλά η μεγάλη διαφορά είναι τα budget, κυρίες και κύριοι. Εκεί σκοτώνονται γιατί τα εκατομμύρια είναι πολλά. Να σας το πω και έτσι. Εδώ stories στο Instagram. Τζιράρι η κατάσταση. Τζιράρι, παιδιά, η κατάσταση. Τζιράρι κατάσταση. Εδώ βλέπεις διαφορές, ας πούμε, με άλλες ευρωπαϊκές χώρες λόγω της του μεγαλύτερου τζίρου, της μεγαλύτερης αγοράς. Άλλο 80 εκατομμύρια, άλλο 10 εκατομμύρια, άλλο 300 εκατομμύρια. Ναι, και άλλο 300 ευρώ. Λοιπόν, θα ακούσουμε εκεί που βρίσκεται το φως. Μάλιστα. Ναι, να σας πω πριν γι' αυτό ή να το πω μετά? Να το ακούσουμε και θα μας πείτε μετά. Κυρίες και κύριοι, Νίβο, live στο στούντιο του Νόστος. Τελειώτη στις 10 παρά. Το πρωί, ναι. Εμείς μας αυτοί. Καλά, παιδιά, αυτό πραγματικά
μαύρος από το Brooklyn να ήταν εδώ και να ξέρουμε ξελό το Broadway, ας πούμε, θα λέγε WTF, να πει την πρώτη φράση. Εμείς μας. Ναι, ακούω μέχρι κλασική μουσική στο αυτοκίνητο όταν οδηγώ, ας πούμε, και είναι και ώρα αιχμής. Επιδιώκω να ακούω. Για να ηρεμείς λίγο. Σύγχρονη pop. Κάποια πράγματα, ναι. Ροκ, ναι. Και κλασική και καινούρια πράγματα και παλιότερα πράγματα και Master Magnet και Soundgarden και τα πάντα όλα. Βέβαια, αυτά δεν θα ακούω. Και White Zombies. Και εμείς αυτά ακούμε εδώ πέρα. Καταρχάς τώρα θέλω να σε ρωτήσω, όχι καταρχάς, κατά δεύτερον, έχουμε φτάσει στο αυτό το άλμπουμ το Μικρή Θεή και αυτό εδώ πέρα μας έλεγες πριν ότι είναι τόσο διαφορετικό και επειδή ο Μιχάλης Παπαθανασίου είναι μουσικός και αυτό έκανε όλη τη διαφορά στο συγκρότημα. Ναι. Είναι αλήθεια ότι εκείνη την εποχή ο Μιχάλης ήταν ο άνθρωπος κλειδί για τα περισσότερα συγκροτήματα. Όλοι ηχογραφήσανε τους πρώτους τους δίσκους με την βοήθεια την παραγωγική ή την ενορχιστρωτική βοήθεια του Μιχάλη, του Κυψελιώτη Μιχάλη Παπαθανασίου, και γι' αυτό τον λόγο είχε και μια μουσικότητα. Μια μουσικότητα όλο αυτό το πράγμα. Φανταστείτε ότι οι 3 πρώτοι δίσκοι των Μισκουμπρίων ήταν παραγωγή που είχε γίνει αποκλειστικά από τον Μιχάλη και μάλιστα όχι στο Horizon που σας είπα προηγουμένως, αλλά στο σπίτι του Μιχάλη, στο δωμάτιο του Μιχάλη, στη Δροσοπούλη. Τι λέτε, τρομερό. DIY δηλαδή. Σε σπίτι εκείνη την περίοδο. Ναι, στο σπίτι δεν υπήρχαν παιδιά τίποτα. Υπήρχε ένα σουρ μικρόφωνο και ένα σάμπλερ και κάτι. 2-3, ένα keyboard, ας πούμε, και μια κονσόλα. Δηλαδή. Και ένα equalizer. Ναι. Αυτό λοιπόν που ακούσαμε ήταν ουσιαστικά ένα τραγούδι που κατέγραψε στην συνείδηση του συγκροτήματος ίσως μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες που έχουμε κάνει ποτέ. Γιατί όμως αυτό? Γιατί εκείνη την εποχή τηλεοπτικά στην Ελλάδα δεν είχαμε το MTV, είχε πάψει να προβάλλεται το MTV. Είχαμε το MCM, αν θυμάστε, από τη Γαλλία, που έπαιζε μαύρη μουσική, hip hop κτλ. Και είχε ένα chart εβδομαδιαίο το MCM, το οποίο έβγαζε ένα chart στο οποίο πρόβαλε καλλιτέχνες από όλη την Ευρώπη που κάνουν hip hop και που διακρίνονται τέλος πάντων με το υλικό τους. Και κάποια στιγμή ανοίγουμε την τηλεόραση και βλέπουμε σε αυτό το chart εκεί που βρίσκεται το φως νούμερο 22 στο MCM. Καλά, και καταλαβαίνετε, εντάξει. Νομίζαμε ότι κάνουμε καριέρα στο εξωτερικό. Έχω μια ερώτηση σχετικά με τους από μια κοπέλα που είναι και εκείνη μουσικός. Παίζουμε και τα κομμάτια της εδώ, την Εστερίνα. Παίζουμε και τα κομμάτια της. Καλή σου μέρα, Εστερίνα. Καλημέρα, Εστερίνα. Μου είπε να σου πω, να σου μεταφέρω ότι πρόκειται ότι τα κομμάτια σου, οι στίχοι των κομματιών της 90's εποχής είναι καταπληκτική και είσαι άνθρωπος ευαισθητοποιημένος πριν να γίνει της μόδας αυτή η ευαισθητοποίηση των τελευταίων ετών. Συνεχίζω να είμαι. Είμαι πιο πολύ, να ξέρεις. Ήταν πριν γίνει το BAM γενικότερα. Πριν γίνει αυτό το woke BAM, ρε παιδί μου, που όλοι έχουν αρχίσει κάπως να το χρησιμοποιούν κιόλας αυτό ως όχημα. Ότι εσύ το έκανες αγνά από το ξεκίνημά σου, λέει. Είναι η παρατήρηση. Την ευχαριστώ που το εντοπίζει και που καταγράφεται εδώ στον αέρα του Νόστος. Η αλήθεια είναι ότι εγώ από την αρχή είδα πολύ διαφορετικά όλο αυτό το πράγμα και αυτό θα το καταλάβει ο κόσμος όχι μόνο στη θεματολογία και στους στίχους, αλλά και στον τρόπο με τον οποίο έκανα και κάναμε ως Going Through Delivery τη μουσική μας από την πρώτη μέρα μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Τέλειο. Θα πάμε να ακούσουμε το πάρτι, κυρίες και κύριοι. Θα πάμε να ακούσουμε το πάρτι για να δούμε. Παίζει το πάρτι. Γιατί μας έχει αγχώσει. Bear on me. Διασκευή Gab Band. Λοιπόν, άντρες, γυναίκες έχουν μαζευτεί στην είσοδο του Νόστος. Ναι, έχουν μαζευτεί όμως σκυλιά, γάτες. Δηλαδή, ακραία αγαπητός νομίζω. Και αυτό είναι ένα προτέρημα το οποίο ή το έχεις ή δεν το έχεις. Και τελικά, μάλλον από ό,τι φαίνεται, σε βοηθάει ή δεν σε βοηθά στην εξέλιξη και στην πορεία της ζωής. Νομίζω ότι είναι ερωτοαπαντώ μόνος μου. Τώρα που είπες ακραία αγαπητός, ψάχνοντας εγώ να σας πω τι βρήκα, θα σε συγκινήσει τώρα αυτό. Ήταν μια κοπέλα που μόνη της έγραψε
έγραψε ένα tweet στο οποίο ανέφερε ένα περιστατικό που είχε έρθει στο καμαρίνι σου να σου μιλήσει και όχι μόνο ότι δέχτηκες ενθουσιωδώς, αλλά έστειλες και έναν άνθρωπο να τη συνοδέψει από και προς το καμαρίνι και έκατσες και μιλούσες, λέει, μαζί της 1 ώρα. Τι λες? Καλά, εντάξει. Και αυτό ξεχωρίζει. Ύποπτο ακούγεται λιγάκι αυτό τώρα. Ναι, τώρα αυτό το είπε. Εντάξει. Μας πεθάνες. Δεν ξέρω να μιλάω. Από χθες πια δεν μπορώ. Κλείστε το μικρόφωνο, ρε Σπύρο. Κλείστε το μικρόφωνο. Κλείστε την κυρία. Λοιπόν, αυτοί που με βλέπετε από το Instagram αυτή τη στιγμή live, αυτό το κόκκινο σηματάκι που βλέπετε εδώ και είναι λίγο θολό, είναι το σήμα του ραδιοφώνου του Νόστος. Νόστος 100,6. 100,6 μάλιστα. Και εμένα 100,6, ναι. Και είμαστε live αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να μας ακούσετε, δηλαδή, άμα βάλετε το ραδιοφωνό σας, μπορείτε να μας ακούσετε. Και στο Νόστος Radio, τέλος πάντων. .gr, μας ακούτε και διαδικτυακώς. Κυρίες και κύριοι, Νίβο live στο στούντιο του Νόστος. Θέλω να στείλω τους χαιρετισμούς μου στο DJS στη Λάρισα. Γεια σου, DJS. Ο DJS, συμπαραγωγός του προηγούμενου τραγουδιού που ακούσαμε, το Party, το Bear Bear on Me, και ήταν και αυτός ο οποίος κρατσάρει προς το τέλος του κομματιού και αυτός που παίζει και στο βίντεο κλιπ. Ο Στάθης, μεγάλη προσωπικότητα στη soul funk μουσική, κάνει και διεθνή καριέρα αυτή τη στιγμή ο πρώην DJ των Going Through, DJS. Στάθης. Ωραίος ο Στάθης. Παίζοντας σε πολύ διακεκριμένα φεστιβάλ soul μουσικής σε όλο τον κόσμο, από την Αφρική και εντάξει, τα σκρατσάκια στο κομμάτι τώρα ήταν top, έτσι. Ναι. Αυτό που θέλω να πω για το τραγούδι είναι ότι θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Μιχάλη τον Παπαθανασίου, γιατί προκειμένου να πλησιάσουμε τον ήχο της εποχής, ο Μιχάλης ξόδεψε εκατομμύρια των εκατομμυρίων για να αποκτήσει όλα αυτά τα μηχανήματα, όλα αυτά τα mini Moog, τα Moog, τα synthesizers κτλ. Κάποια στιγμή ο Μιχάλης είχε μεταμορφώσει το σπίτι στην Κυψέλη σε μουσείο αναλογικών μηχανημάτων. Είναι κυψελιώτησα η Χρύσα. Πόρωση, ξέρω δροσοκούλου. Και σίγουρα αυτό που δεν πρέπει να περάσει απαρατήρητο είναι το γεγονός ότι με αυτό το τραγούδι και με αυτό το βίντεο κλιπ που συνοδεύει το τραγούδι, ουσιαστικά απενοχοποιήθηκε το hip hop, το ελληνικό hip hop, γιατί μέχρι εκείνη την εποχή ήταν σκοτεινό, ήταν ότι περνάμε άσχημα, περνάμε χάλια, είμαστε κατατρεγμένοι, είμαστε οι τελευταίοι κτλ. Και εμείς βγήκαμε και είπαμε ότι ξέρετε κάτι, μάγκες, περνάμε και ωραία. Αυτή ήταν η ερώτησή μου. Γιατί γουστάρουμε, γιατί περνάμε ωραία, ρε φίλε, γιατί γουστάρουμε να περάσουμε ωραία, γιατί έχουμε τις παρέες μας, γιατί έχουμε τους φίλους μας, γιατί ακούμε τη μουσική που γουστάρουμε, γιατί ακούμε funk. Αυτή ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Ότι νιώθω ότι με αυτό το κομμάτι σαν να έβαλες μια γραμμή στους προβληματισμούς και είναι παιδιά όπα. Και λίγο φαν. Φίλε, ότι περνάμε ωραία, κάναμε πάρτι στο Φωλία, ας πούμε, στους αμπελόκηπους και γινότανε πόλεμος. Χορεύανε όλοι. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι ουσιαστικά αυτό ήταν ένα στοιχείο το οποίο διαφοροποίησε και άνοιξε την πόρτα και σε άλλα πράγματα, πιο φαν πράγματα. Απενοχοποίησε. Ναι, απενοχοποίησε τη φάση και δυστυχώς δυσαρέστησε και πάρα πολύ αρκετό κόσμο, ο οποίος ήθελε το hip hop να είναι σκληρό, μαύρο, underground με κοινωνικό στίχο, με προβληματισμό, αποκλειστικά κοινωνικό στίχο, που να σας πω και κάτι, ακόμα και το επόμενο που θα ακούσουμε, που μπορεί να ακούγεται καθαρά και μόνο ψυχαγωγικό ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Όχι, κομματάρα είναι. Θα σας πω το εξής, ότι έχει όλα τα τραγούδια, ακόμα και τα διασκεδαστικά τραγούδια αυτής της μουσικής έχουν κοινωνικό βάθος και κοινωνικό μήνυμα. Γυναίκες τριγύρω πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Τι κοινωνικό μήνυμα μπορεί να έχει αυτό? Κι όμως έχει ένα κοινωνικό μήνυμα ότι φτάνεις κάποια στιγμή να καταναλώνεις τις σχέσεις, τις προσωπικές σχέσεις με τον ίδιο τρόπο που καταναλώνεις τα προϊόντα. Και αλλάζεις τις σχέσεις, τις γυναίκες και τον κόσμο γύρω σου με τον ίδιο τρόπο που αλλάζεις το παντελόνι, την μπλούζα και το πουκάμισό σου. Πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Το χαλάς το κομμάτι, αγόρι μου. Έλα, αγόρι μου, πες τα. Δεν χαλάει το κομμάτι που έχει μέσα το στίχο, είναι το ραπ μου ανήκει το. Δεν χαλάει. Εδώ πέρα ξέρεις, Νικό, χάος με την φράση αυτή. Είναι το ραπ μου ανήκει το επαναλαμβάνουμε. Οφείλουμε λοιπόν να στείλουμε χαιρετισμούς στην Κυψέλη. Βέβαια. Στο DNS. Όλο αυτό. DNS και Μιχάλης και εγώ. DNS και Αλέξη Δέλτα από τους Νεύμα, τον πρώην Νεύμα. Πολύ Κυψέλη, ρε παιδιά. Ναι. Από τον κέντρο της Κυψέλης βγαίνει αυτή η μεγάλη μάνα. Ραπομάνα, σιτκοπομάνα. Τι λες, ρε παιδί μου. Μας στέλνει εδώ πέρα η φανατική μας ακροάτρια Εστερίνα.
την εποχή που Πρόσεχε τι θα διαβάσεις. Προσέξω. Την εποχή που Τα βγήκε το παλάτια μια μου. ώρα από το χρόνο, υπήρχαν οι TXC που έπιασαν όλο το streetwise πολιτικό. Η Ζητανή που ήταν μια ελληνική μπάντα που έπαιζε αλλαγού τάγκ. Ο Βουρλιώτης είπε. Και έχει κάνει τάιπο. Στα παλάτια μου. Εγώ θα μιλήσω για ενδοσκόπηση. Λολ. Παλάτια εννοώ. Ναι. Μερό. Και γι' αυτό να ξέρεις έφαγε πολύ κράξιμο. Όπως και στη μετέπειτα εποχή που έπιασε το νόημα. Γιατί στη hip hop σκηνή ήταν από πάντοτε όλοι πολύ μάτσο. Σωστό, ωραίο. Η Στερίνα ξέρει πολλά, βλέπουμε εδώ. Παθιασμένο μήνυμα από την Στερίνα. Αυτή η Καλή σου ερώτηση μέρα. είναι η επόμενή μου. Ότι πώς επηρέασε την κριτική που δέχτηκες, το lifestyle, ας πούμε, ή το γεγονός ότι συνεργάστηκες και με καλλιτέχνες που δεν ήταν hip hop, ήταν εντελώς άλλες προσεγγίσεις. Σίγουρα το επηρέασε. Και ένας τρόπος να σε επηρεάσει είναι να το πάρεις και να το μεταγγίσεις να το μεταβολήσεις με έναν άλλο τρόπο, παιδιά. Εμείς εκείνη την εποχή δεχτήκαμε όντως πάρα πολύ κράξιμο, αλλά αυτό δημιούργησε υλικό. Με έχεις κράξει, με έχεις τάψει, γιατί πολλές φορές φωτιά σου έχω ανάψει. Έφτιαξε το 12 παρά. Μάλιστα. Έφτιαξε το μαζί μου, ασχολείσαι. Πόσο Ναι, πολύ παλάτια σωστό. είσαι. Πόσο παλάτια είσαι. Το θυμάμαι αυτό το κομμάτι. Του μίλαγε για Οπότε παλάτια αντιλαμβάνεστε και λοιπόν ότι όλα αυτά δώσαν έμπνευση και σε μένα και στο συγκρότημα να κάνουμε πολύ μεγάλες δισκογραφικές επιτυχίες και με αυτόν τον τρόπο να αλλάξουμε και όλο το χάρτη, αν θέλεις, της εγχώριας hip hop επηρέασε πάρα πολύ, ναι. σκηνής Να και γίνει πιο κατάστασης. εξωστρεφές. Να γίνει εξωστρεφές. Νομίζω ότι το σπουδαιότερο πράγμα που μπορεί να καταγράψει η ιστορία για τους Going Through είναι ότι βοηθήσαν σε αυτή την απενεχοποίηση που είπες πολύ εύστοχα προηγουμένως, αλλά και δώσαν την ευκαιρία σε πάρα πολλά συγκροτήματα να χτυπήσουν με αξιώσεις τις πόρτες των δισκογραφικών εταιριών και να πούν εδώ είμαστε κι εμείς, έχουμε κι εμείς υλικό, έχουμε κι εμείς τραγούδια, έχουμε κι εμείς ιδέες για να κάνουμε δίσκους. Στην καρδιά σου τι έχεις πιο πολύ, τους 4 πρώτους δίσκους ή τη μεγάλη επιτυχία από το Sagrada Familia και μετά? Στην καρδιά μου έχω... Ναι, λίγο πιο πολύ, τι έχει πιο πολύ χώρο? Στην καρδιά μου έχω την συνεργασία με τον Βλάση Μπονάτσο. Μάλιστα, πρώτος Αυτός δίσκος. είναι ο πρώτος δίσκος, ναι. Και αυτή είναι η πιο μεγάλη μου στιγμή, νομίζω, γιατί ο τρόπος με τον οποίο διαμορφώθηκε, μάλλον έγινε και στη συνέχεια διαμορφώθηκε, είναι μια ιστορία η οποία θα μπορούσε να γίνει πολύ πολύ εύκολα μια σειρά 10 επεισοδίων με δεύτερο κύκλο κιόλας στο Netflix. Something like a phenomena. Νίκος Βουρλιώτης, κυρίες και κύριοι, live στο στούντιο του Νόστος. Είχε κάνει ένα story πριν κάνα, ξέρω εγώ, 3 περίπου χρόνια. Και νομίζω, λέει τώρα η κυρία Κάλλο, ότι ήταν αυτό το κομμάτι. Είχε κάνει ένα story βράδυ. Νομίζω εσύ έπαιζες, πρέπει να έπαιζες. Και είχε κάνει ένα story αυθόρμητο, αστάθμιστο που λένε. Και τότε νομίζω ότι ήταν το πολύ. Ναι, αυτό το κομμάτι ήταν. Και ήταν πολύ το ξεκίνημα με το Instagram του σταθμού. Και λέγαμε story, κάτω repost, πού να το πάρει. Πώς θα γίνει, τι γίνεται, γιατί και πώς το κάνεις. Πόσο άμπαλες. Σπύρος είναι ακόμα άμπαλος. Αγνή ψυχή. Κυρίες και κύριοι, Νίβο live στο στούντιο του Νόστος. Για 10 λεπτά ακόμα μακάρι να είχαμε άλλη μια ωρίτσα, ρε παιδιά. Μπορώ να έρθει αύριο, παιδιά. Σας το είπα. Αύριο, λίγο μετά τις 9 θα είναι εδώ πάλι. Όπως και κάθε μέρα σε αυτή την εκπομπή. Είπες κάτι τρομερό που το έχω συζητήσει με όλες μου τις παρέες. Εγώ. Όχι. Κοιτάζω το Σπύρο εγώ. Σε μια συνέντευξη που έδωσες τώρα, είπες ότι η τραπ δεν είναι ότι. Μην είστε σίγουροι ότι είναι αυτοί που σπρώχνουν τα παιδιά σε πράξεις οι οποίες είναι. Κατακρίνονται τέλος πάντων από την κοινωνία, γιατί μπορεί και να περιγράφει το κοινωνικό κατεστημένο, το οποίο είναι αυτό. Ή την εικόνα της κοινωνίας αυτή τη δεδομένη στιγμή που είναι αυτό. Δηλαδή, έθεσε σε ένα θέμα αυγού με κότα. Μπράβο, ναι. Κότα, αυγό, κότα. Δεν είναι, δηλαδή, αυτό στον παραβατισμό που
λέμε, δεν είναι ότι. Είναι απλοϊκή σκέψη και για μένα ότι το οδηγεί η τραπ. Ότι το ανακαλύψαν αυτοί, ας πούμε. Ναι, δεν υπάρχει. Ναι, ότι δεν υπήρχε. Το ίδιο φυσικά λέγανε και για το metal, αν θυμάστε. Οι κακοί trappers που ανακαλύψανε την παραβατικότητα. Ναι. Αυτό ήταν φανταστικό. Το θεώρησα δηλαδή, το έχουμε συζητήσει έκτοτε, γιατί τώρα έγινε πριν 4-5 μέρες, με όλες μου τις παρέες και είπαμε πως ναι, η κοινωνία. Όχι, δηλαδή. Είναι αλήθεια ότι. Με συγχωρείς, αλλά είναι αλήθεια ότι περίμενα όλο αυτό το χρονικό διάστημα κάποιος να βγει να πει και αυτή την. Παράμετρο. Την παράμετρο, να πει ότι υπάρχει και αυτή η οπτική τέλος πάντων γωνία για να δεις το φαινόμενο. Βλέπε και επειδή παίξαμε και φαινόμενο προηγουμένως. Αλλά η αλήθεια είναι ότι υπάρχει και αυτή η οπτική γωνία. Φυσικά ξέρετε. και είσαι ο πρώτος που το είπε το αυτονόητο. Εντάξει, ναι, νομίζω ότι περιγράφεις και μία σύψη. Δεν είναι ότι οδηγείς μόνο, ότι είναι εφευρίσκεις και τους οδηγείς. Ναι, και βεβαίως βλέπουμε το φαινόμενο τώρα της hip hop γενικώς, η οποία ουσιαστικά έχει αντικαταστήσει τη rock σε εμβέλεια. Και σε εμβέλεια και σε. Την pop καταρχήν, γιατί είναι popular, είναι δημοφιλής, έχει αντικαταστήσει την pop και είναι η pop μουσική της εποχής. Βέβαια αυτό το έχει καταφέρει και το hip hop στο παρελθόν. Δηλαδή ουσιαστικά το hip hop ήταν αυτό το οποίο ανάγκασε τους pop καλλιτέχνες σε όλο τον κόσμο να συνεργαστούν μαζί του για να γίνουν ξανά δημοφιλείς. Όπως Μαράια Κάρι. Βλέπε Μαράια Κάρι. Ναι, ή όπως ο Ρίκι Μάρτιν στο παρελθόν κτλ. Όλοι. Έχει αντικαταστήσει εσύ λες τη ροκ, ναι, ως προς την επαναστατικότητα. Γιατί επαναστατικό πνεύμα. Ακριβώς. Το hip hop πλέον έχει οδηγηθεί εκεί. Ακριβώς η ένταση, το tempo του, το πνεύμα της εποχής έχει οδηγηθεί. Και να διευκρινίσουμε το εξής, για να μην παρεξηγηθεί κανένας εκεί έξω και να μην παρεξηγηθούν τα λεγόμενά μας, ότι η επαναστατικότητα η οποία αναφέρθηκε εδώ δεν είναι καμία άλλη από την αλήθεια, από το να λες την αλήθεια, από το να λες τα πράγματα με το όνομά τους. Αυτό είναι επαναστατικότητα σήμερα, κύριοι. Σωστό. Αυτό σηκώνει χειροκρότημα, Θα το βάλεις. Έχεις αληθινά ή ψεύτικα? Έχουμε ηχογραφήσει κάποια εδώ πολύ έντονα. Αυτό σηκώνει χειροκρότημα, κυρίες και κύριοι. Νίκος Μαστοράκης. Εν τω μεταξύ, από χθες που σε καλέσαμε, ξέρεις ότι υπάρχει ένα virality γύρω από το όνομά σου, γιατί έκανες μια συνάντηση για το μέλλον σου στην πολιτική και με έχουν ρωτήσει όλοι. Δεν έκανα, παιδιά, δεν έχω κάνει. Το διαψεύδεις δηλαδή. Έχει διαψευτεί ήδη. Το έχει γράψει στο ποντίκι ότι δεν έχω κάνει ραντεβού με τον Βασιλιάδη και δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως. Αυτό προφανώς έχει και να κάνει και λίγο με την λογική που διαχειρίζεται τα πράγματα η πολιτική ΜΕΙΤΑ. Λέει τα ψεματάκια της. Ότι αφήνει πράγματα να διαρρέουν για εντυπώσεις. Ναι. Πρωθυπουργός θα γίνεις. Πρωθυπουργός θα γίνεις. Πες μας. Μετά από πρώτος σε σταυρούσες στην Αγία Βαρβάρα, πρωθυπουργός θα γίνεις. Έχεις φιλοδοξία. Την καρέκλα. Θυμήθηκε στα ανέκδοτα με τον τύπο στη στάση, Ήταν τέλειο. Λοιπόν, να ακούσουμε 2 κομμάτια ακόμα. Νίκο, θα σου βάλουμε κατευθείαν από την Ατλάντα. Jack Harlow. Αυτό μας το είχε στείλει η Κάφκα από την Ατλάντα. Τα φιλιά μας στην Κάφκα, την πολύ πολύ ψαγμένη φίλη Κάφκα. Μοναδική η Κάφκα μου είχε πει, μου το στέλνει και μου λέει μην το ακούσεις, βάλ' το. Λοιπόν, πάμε. Παιδί μου, δεν φτάνει, είναι από τις συνεντεύξεις που δεν φτάνει πραγματικά. Ήθελες κι άλλο. Νομίζω όλοι, αυτό στέλνετε και εσείς τα μηνύματά σας. Πάρα πολλά μηνύματα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Μπαίνετε στον κόπο να στέλνετε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια και ειλικρινά το εννοώ αυτό που λέω, είναι πολύ πολύ συγκινητικό να ξανασυναντιόμαστε μετά από τόσα χρόνια και μετά από τόσα πράγματα που έχουν συμβεί στο ενδιάμεσο χρονικό διάστημα, που ο καθένας έχει τη διαδρομή του, τις υποχρεώσεις του, τις απαραίτητες τέλος πάντων αλλαγές ή μη απαραίτητες αλλαγές στη ζωή του. Να συναντιόμαστε και να φαίνεται σαν να μην έχει περάσει ούτε μία μέρα, ούτε μία ώρα. Τι φοβερό. Το αγαπημένο σου πράγμα σε ολόκληρο τον κόσμο ποιος είναι, ποιο είναι, Νίκο? Βέβαια. Η γρηγορότερη απάντηση, κυρίες και κύριοι. Διάβασα και αυτό για τα πάρτι. Αυτό το mail. Ναι. Θα διαβάσω τώρα που πήγε. Σας προλάβαμε πάντως. Αυτό που διαβάζει, θα διαβάσει τώρα ο Σπύρος. Το έχω προλάβει και το έχω πει εγώ στο Σπύρο off the record, off air. Ότι τύποι με πουκάμισα στα πάρτι αυτά που γίνονταν στην Ερμού,
Στο τέλος του στο σερμού. Interni. Ήμουνα μια Κυριακή στο Ιτάνι, σε πάρτι του Νίκου. Είχα βρεθεί τυχαία με το θύμιο από TXC και τον ήξερα από εποχές live τον TXC στο Αν. Ευθύμης, παιδιά, από τους καλύτερους MCs που έχει βγάλει η χώρα. Σωστό. Έπαιζε ο Νίκος, All Dirty Bastards Got Your Money και γύριζε. All ο Dirty Θήμιος. Bastard Got Your Money, ναι. Και γύριζε ο Θήμιος και μου λέει: δεν πίστευα πως θα ζήσω ποτέ να δω τύπους με μπουκάμισα και μπουκάλια στα τραπέζια να χορεύουν με τα χέρια ψηλά και να τραγουδάνε Hey Dirty Babe. Το κομμάτι με την Κελής, ναι. Τέλειο. Ανεκτήμητο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν για σήμερα. Νίβο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έκανες. Πάρα πολύ. Καλέ, πω, τι φωνή. Περνάει από όλα τα μικρόφωνα. Έχουμε Τι βάλει έγινε, φίλε, κομπρέσορες, μας- έχουμε βάλει τα πάντα. Και όμως το ακούς ότι περνάει. Πήγαινε λίγο πιο πίσω. Πάρα. Πήγαινε λίγο στο διπλανό δωμάτιο να δω κάτι. Νίβο, ήταν για την προηγούμενη μια μισή ώρα live στο στούντιο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ Μας σας έκανες ευχαριστώ. μεγάλη τιμή. Εγώ σας ευχαριστώ. Να σας πω λοιπόν κάτι. Στο Βεβαίως. κοινό απευθύνομαι Βεβαίως. αυτή τη στιγμή. Στο κοινό. Βεβαίως. Εντάξει. Το Νόστος, πιθανότατα να το ξέρετε, το ραδιόφωνο, άλλοι μπορεί να το έχετε ακούσει, να μην το έχετε ακούσει. Ήταν ευκαιρία σήμερα για να καταλάβετε ότι είναι το επόμενο όμορφο πράγμα που θα μπει στη ζωή σας μέσα στο 23. Oh my God. Αγαπήστε ξανά το ραδιόφωνο, γιατί υπάρχει λόγος. 100,6 Νόστος παίζει hip hop, παίζει rap, παίζει funk, παίζει rock, παίζει ωραία πράγματα τα οποία δεν ακούγονται πουθενά Το αλλού. μεγαλύτερο δρόμο μας έκανες. Και είναι πολύ ανώμαλα τα παιδιά και τα δύο. Νίβο, κυρίες και κύριοι, σε ευχαριστούμε. Πάμε να Καινούριο ακούσουμε κομμάτι. ολόφρυσκο κομμάτι Ναι, πρώτη του μήνα η αλήθεια. με τον Γιώργο Αλκαίο. Μαζί με τον Γιώργο, το φίλο μου τον Γιώργο τον Αλκαίο, Τέλειο. καταθέτουμε τη δική μας αλήθεια. Διαδώστε την αλήθεια όλοι. Καλή σας ημέρα. Πολλά φιλιά σε όλους, Φιλάκια. παιδιά. Bye. Thank you for everything. Πρώτη του μήνα